σε όλους τα ερωτήματα που ισοπεδώνουν την Ανάσταση του Ιησού Χριστού και κατ' επέκταση το αφήγημα του χριστιανισμού. Αυτό θα είναι το σημερινό θέμα της εκπομπής μας, το οποίο σας προτρέπω και προτείνω να το δείτε ολόκληρο. Με ξέρετε ότι δεν προτείνω συνήθως να δείτε τα βίντεο μου ολόκληρα, καθώς ξέρω ότι υπάρχει λίγος χρόνος, αλλά το σημερινό πιστεύω ότι πρέπει να το δείτε ολόκληρο, να το αφομοιώσετε και να το δείτε πάνω από 2 φορές. Πάνω από 2 φορές. Ιδάλλως θα σας περάσει έτσι από μπροστά και δεν θα μπορέσετε να συλλάβετε τίποτα από όσα είπα και θα πρέπει να ξαναψάξετε από την αρχή και φυσικά να πέσετε θύματα των απατεώνων αυτής της θρησκείας που κατά τη γνώμη μου έχουν κάνει εισβολή και κατάληψη της Ελλάδας. Ποιος είμαι? Είμαι ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης, κατάγομαι από τη Δράμα, μένω στη Θεσσαλονίκη, δεν είμαι μασόνος όπως με έχουν χαρακτηρίσει μερικοί, δεν είμαι πλούσιος, είμαι ένας απλός άνθρωπος λαϊκός, κατάγομαι από τον Πόντο, πιο συγκεκριμένα Μπάφρα, Τραπεζούντα και Σαμψούντα, 3 περιοχές οι οποίες επλήγησαν από τους Τούρκους και είναι ο μεγαλύτερος λόγος για τον οποίο δεν πιστεύω στο Θεό. Αν υπήρχε Θεός, δεν θα είχαν σφάξει οι Τούρκοι ποτέ 353.000 Πόντιους, Μικρασιάτες και το νούμερο είναι πάρα πολύ προς τα κάτω. Πάρα πολύ προς τα κάτω. Είμαι ένας άνθρωπος πλέον που προτιμώ το ξύφος μου, το όπλο μου, το μαχαίρι μου αν θέλετε, τη λόγχη μου, την ασπίδα μου και με αυτά να περπατάω στη ζωή και όχι με μια πίστη στον Ιάχβε των Εβραίων. Λοιπόν, επίσης θα ήθελα να σας πω σχετικά με τα θέματα του καναλιού πριν προχωρήσουμε στο σημερινό θέμα, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σας είπα και πριν, κάνω βίντεο σχετικά με την αρχαία Ελλάδα, την αρχαία ελληνική γλώσσα, γιατί η σημερινή είναι νέα ελληνική. Κάνω βίντεο σχετικά με την αρχαία ελληνική μυθολογία, επίσης με ιστορικές έρευνες, καθώς επίσης και την επικαιρότητα, οπότε όσοι γουστάρετε μπορείτε να κάνετε εγγραφή. Like δεν θα σας ζητήσω να κάνετε τώρα, θα σας ζητήσω να κάνετε στο τέλος της εκπομπής. Εσείς θα το δείτε, θα το κρίνετε και θα αποφασίσετε αν αξίζει η σημερινή εκπομπή να πάρει like ή όχι. Μέχρι και γι' αυτό μου την είπαν like. Αρέσκην. Να βάλετε αρέσκην. Μου αρέσει. Ελληναράδες μερικοί. Λοιπόν, προειδοποίηση. Δεν είναι το σημερινό βίντεο για θρησκόληπτους, φανατικούς, παροπηδωμένους χριστιανούς. Επαναλαμβάνω, δεν είναι. Για αυτή την κατηγορία των ανθρώπων καλά θα κάνουν να στρέψουν είτε τους πομπούς τους, είτε την τηλεόρασή τους, είτε ό,τι έχουν τέλος πάντων στο σπίτι τους, τους δέκτες τους, τι έχουν, να τους στρέψετε κάπου αλλού. Πάντως όχι σε αυτήν την εκπομπή, γιατί αυτή η εκπομπή σημερινή είναι για τέρμα λογικούς ανθρώπους, για Έλληνες. Δεν είναι για ανθρώπους που θα τους χαιρετήσουμε Shalom Ισραήλ, εντάξει, ούτε Shalom Greece, θα πούμε γεια σας φίλοι μου Έλληνες σήμερα. Δεν είναι λοιπόν για αυτούς τους ανθρώπους, είναι για λογικούς και προσγειωμένους ανθρώπους, οπότε να μην το δείτε όσοι πάθετε αργότερα πνευματική σύγχυση. Επίσης θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους χριστιανούς ορθόδοξους της Ελλάδας για τις ατελείωτες βρισχές που μου γράφετε κάτω στα σχόλια, πίσω από το πληκτρολόγιο, γιατί μπροστά δεν μπορείτε να έρθετε να μου το πείτε, αποκλείεται
αποκλείεται, τουλάχιστον face to face, ένας με ένας. Δεν υπάρχει περίπτωση. Οπότε καθίστε πίσω από το πληκτρολόγιό σας, βρίστε τη μάνα μου και τον πατέρα μου και εγώ θα συνεχίσω μέχρι τελικής πτώσης να κάνω βίντεο για τον χριστιανισμό όσο με βρίζετε. Αν κάνατε αντίλογο και διάλογο σαν μορφωμένοι άνθρωποι και όχι σαν κουφάλες, θα καθόμουνα. Δεν θα είχα κανένα πρόβλημα. Κανένα. Θα απαντούσα σε όλους και μέχρι σήμερα απαντάω σε όλους. Από αύριο δεν θα απαντάω σε κανένα βίντεο θρησκευτικού περιεχομένου. Σε κανένα. Γιατί δεν είστε εξηγημένοι και παντελονάτοι. Εντάξει. Λοιπόν, επειδή θίγονται μερικών τα συμφέροντα, βρίζετε μάνες. Τα κρατάω όλα. Λοιπόν, προχωράω. Δημοσκόπηση σημερινή, πάρα πολύ απλή. Τι πιστεύετε? Αναστήθηκε ο Ιησούς? Μέχρι στιγμής 76 ψήφοι. Παιδιά, ψηφίστε. Η εκπομπή η σημερινή θα είναι πάρα πολύ μεγάλη, πιστέψτε με. Οπότε θα έχετε χρόνο να ψηφίσετε μέχρι το τέλος της σημερινής εκπομπής. Αναστήθηκε ο Ιησούς? Ναι ή όχι? Όπως βλέπετε σχεδόν 50-50 μέχρι τώρα. 52-48, 51-49. Οι ψήφοι κυμαίνονται εκεί μέσα. Οπότε όσοι έχετε συνδεθεί, ψηφίζετε και στο τέλος μου γράφετε κόσμια με ευγένεια, όπως όλοι οι Ευρωπαίοι. Αλλά ξέχασα, εσείς δεν είστε Ευρωπαίοι, είστε Ασιάτες μερικοί. Έτσι, να λέγονται. Λοιπόν, τα σχόλια από κάτω κόσμια. Εντάξει, λοιπόν. Επίσης θα έπρεπε να πείτε ένα μικρό έστω ευχαριστώ για το ότι κάθεται κάποιος και προσεγγίζει την Καινή Διαθήκη με ιστορικά στοιχεία και όχι θρησκευτικά. Αν θέλατε κάποιον ο οποίος προσεγγίζει τη βίβλο και την Καινή Διαθήκη θρησκευτικά, έχετε τόσους παπάδες, αρχιεπισκόπους, μητροπολίτες και δεσπότες. Δεν έχετε ανάγκη το YouTube να σας πει τι και πώς. Δεν έχετε ανάγκη ούτε το ανθεκτικό ούτε το κανάλι του να σας πει τι είναι αλήθεια και τι είναι ψέματα. Οπότε μην είστε μαζόχες και μπαίνετε και βλέπετε τα βίντεό μου. Δείτε TikTok. Λοιπόν, τώρα προχωράω. Επαναλαμβάνω για όσους με βλέπουν πρώτη φορά και δεν ξέρουν ποιος είμαι, να δείτε όλα μου τα βίντεο πάνω στον χριστιανισμό, είτε μπαίνοντας στην σχετική playlist που υπάρχει στο κανάλι, θα σας δείξω σε λίγο τα βίντεο που έχω κάνει, είτε πατώντας πάνω στο hashtag που είναι κάτω από τον τίτλο θετική ντοπαμίνη με μπλε φωσφοριζέ γράμματα. Μπείτε και θα δείτε εκεί μέσα όλα τα βίντεο που έχω κάνει για τον χριστιανισμό. Για όσους έχετε απορίες, είναι 42 βίντεο μέχρι στιγμής. Για το έλεος του Θεού, είναι 42 βίντεο πάνω στο χριστιανισμό και μερικοί συμπεριφέρεστε ακόμα σαν ασθενήπια. Δεν μπορεί να χωρέσει στον εγκέφαλο του νεοέλληνα ότι αυτό το πλάσμα που έζησε σαν Ιησούς Χριστός δεν αναστήθηκε. Δεν μπορεί να αναστηθεί ένας άνθρωπος, μόνο οι γιατροί ανασταίνουν νεκρούς με τις γνωστές διαδικασίες που γίνονται στα επίγοντα. Να είναι καλά οι άνθρωποι που καθημερινά ανασταίνουν νεκρούς. Όμως αυτούς τους ανθρώπους δεν τους κάνετε αγίους. Και όσοι γιατροί και καρδιολόγοι και εντατικολόγοι δούνε αυτό το βίντεο, είναι αφιερωμένο σε αυτούς τους ανθρώπους, τους ήρωες, τους οποίους δεν τους κάνετε κουφάλες, ούτε ήρωες, ούτε αγίους αφού αναστήσουν τους νεκρούς σας, αλλά τρέχετε
και ακουμπάτε τον οβολό σας στην εκκλησία. Ήταν που δεν θα σας χάριζα σήμερα. Δεν θα σας χαρίσω σήμερα. Σήμερα θα γίνει χαμός. Γιατί με βρίσατε πάρα πολύ άσχημα τις προηγούμενες ημέρες και δεν το συγχωρώ. Εγώ δεν είμαι χριστιανός να συγχωρώ αυτά που μου λένε μερικοί. Και όσοι έχετε αμφιβολίες, μπείτε και δείτε ποιος ξεκινάει τις ύβρις. Κάτω στην περιγραφή σε όλα μου τα βίντεο, στα σχόλια, μπείτε να δείτε ποιος ξεκινάει τις ύβρις. Ξεκινάω εγώ και λέω μπιπ μπιπ μπιπ, ή κάποιοι με προκαλούν και στη συνέχεια εγώ παίρνω φωτιά και παίρνω ανάποδες. Λοιπόν, πάμε τώρα παρακάτω. Ιστορικό πρόσωπο του Ιησού Χριστού. Εννοείται πως υπήρξε ο Ιησούς Χριστός. Εννοείται ότι τον σταύρωσαν. Για όσους με βλέπετε πρώτη φορά και δεν ξέρετε ποια είναι η γνώμη μου πάνω στον Ιησού Χριστό, την έχω πει σε πάρα πολλά μου βίντεο και θα την επαναλάβω και σήμερα. Η γνώμη μου για τον Ιησού Χριστό είναι ότι ήταν βασιλικού γένους, επαναστάτης, αρχηγός του κινήματος των ζηλωτών του Ισραήλ εναντίον της Ρώμης και εναντίον του Πόντιου Πιλάτου, ο οποίος βασίλευε σε εκείνες τις περιοχές εκείνη την χρονική περίοδο. Λοιπόν, για να πάρετε μία ματιά του τι έχω κάνει μέχρι στιγμής στο κανάλι, δείτε αυτά εδώ τα βίντεο, τα οποία κάποιοι πίστευαν ότι θα πατώσουν, ότι δεν θα πάνε καλά, αλλά όπως βλέπετε ο κόσμος κάτι έχει αρχίσει και καταλαβαίνει ότι κάνει ο θετικός στο κανάλι. 33.000 προβολές, η ερώτηση που κανένας χριστιανός δεν απάντησε. Ο Ιησούς δεν γεννήθηκε 25 Δεκεμβρίου. Ο πραγματικός λόγος που οι Ρωμαίοι σταύρωσαν τον Ιησού Χριστό, η αλήθεια για την παγανιστική, γιατί παγανιστική είναι, εβραϊκή γιορτή που δεν θέλουν να μάθεις, κοιμισμένε νεοέλληνα ντουντούκα, να ξυπνήσεις επιτέλους, μπας και ξυπνήσεις. Ο Ιησούς δεν ήταν αυτός που νομίζεις, αλλά ήταν μάγος και μοιημένος στα μυστήρια της Αιγύπτου. Έτσι. Πώς επικράτησε στην Ελλάδα ο χριστιανισμός? Οι χριστιανοί με έκαναν εχθρό του χριστιανισμού. Ποιοι έκαψαν την βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας? Σίγουρα δεν την έκαψαν οι Άραβες, την έκαψαν οι χριστιανοί. Η διωγμή του Θεοδόσιου, θα έχετε χρόνο ατελείωτο να τα χωνέψετε όλα και να τα καταναλώσετε τα βίντεο. Μόνο ο Θεός είναι Άγιος και αγαθός. Θεά Αθηνά η Παναγία, η αντιγραφή πλαστογράφηση που έκαναν οι χριστιανοί, αντέγραψαν την Αθηνά και την έκαναν Παναγία. Για ποιο λόγο δεν είμαι χριστιανός? Ο Ζάμπλουτος Πατριάρχης Κύριλλος της Ρωσίας, δισεκατομμυρίουχος, Καποδίστριας, συνεχίζει. Το μεγαλύτερο ψέμα της ιστορίας που είναι η Ναζαρέτ, ότι δεν υπήρχε καν την εποχή του Ιησού. Αν ο Ιησούς ήταν Έλληνας και αν μίλησε για τους Έλληνες, δεν μίλησε φυσικά ποτέ για τους Έλληνες ο Ιησούς. Οι μυστικοί συμβολισμοί του θανάτου του Ιησού και ούτω καθεξής. Τα βίντεο είναι πάρα πολλά, οπότε σας προτρέπω να πάτε να τα δείτε και το έχω πει άπειρες φορές και κανείς δεν με δίνει σημασία. Κρατήστε ρε σημειώσεις, έλεος πια, λες και απευθυνόμαστε σε παιδάκια. Κρατήστε σημειώσεις, γιατί μετά η ρημάδα η μνήμη που την πενεύανε τόσο πολύ οι Πυθαγόροι φεύγει και δεν θυμάστε τίποτα. Και έρχεστε πίσω στα βίντεο μου και μου λέτε ξανά τις ίδιες μπουρδες. Και όλα αυτά γίνονται γιατί δεν κρατάτε σημειώσεις. Οπότε δεν σας λυπάμαι, καλά να πάθετε που κάποιοι τυχαίνει κάπου κάτι να διαβάσετε και σας ξανατουμπάρουνε. Λοιπόν, έχοντας πει όλα αυτά και έχοντας κάνει μια πολύ μεγάλη εισαγωγή σχεδόν 15 λεπτών, πάμε να δούμε την σημερινή εκπομπή. Λοιπόν, η σημερινή εκπομπή είναι κάποια ερωτηματικά τα οποία προκύπτουν αφού διαβάσουμε την Καινή Διαθήκη. Και επειδή κάποιοι πιστεύετε ότι δεν διαβάζω τα κανονικά Ευαγγέλια, λοιπόν σήμερα έκατσα εδώ και 3 ώρες και μπήκα στον κόπο να σας τα πετάξω ακριβώς μπροστά στα μάτια σας τα εδάφια,
με τις σχετικές ερωτήσεις που θα προκύψουν διαβάζοντάς τα. Λοιπόν, ξεκινάμε. Κάποιες βασικές ερωτήσεις σχετικά με την Ανάσταση, και πιστεύω ότι δεν αναστήθηκε ο Ιησούς. Εγώ το πιστεύω 100%. Η πρώτη μου ερώτημα, γιατί δεν τον γνώρισε τον Ιησού η Μαρία Μαγδαληνή μετά την Ανάσταση? Εσείς όλοι οι φωστήρες που είστε εκεί έξω και με ειρωνεύεστε και με χλευάζετε, αλλά ποτέ δεν απαντάτε σε αυτά που λέω, ποτέ, κότες, πάντα με βρίζετε, απαντήστε. Εγώ μετά θα σας τα δείξω όλα, θα σας διαβάσω ακριβώς κιόλας. Τώρα σας κάνω τις ερωτήσεις. Γιατί δεν τον γνώρισε η Μαρία Μαγδαληνή τον Ιησού όταν αναστήθηκε και τον πέρασε για τον Κυπουρό? Πρώτο. Δεύτερο. Στην πορεία προς την Εμαούς, όπου πήγαιναν κάποιοι για προσκύνημα, γιατί δεν τον αναγνώρισαν μετά την Ανάσταση τον Ιησού? 3-4 χρόνια έκανε κήρυγμα. Μια σταλιά περιοχή είναι εκεί πέρα. Η Γαλιλαία, η Ναζαρέτ, η Βιθλεέμ, η Ιερουσαλήμ. Βάλτε σε όλες μαζί μέσα. Πόσος κόσμος να υπήρχε τότε Εβραίος? Πόσοι Εβραίοι να ήτανε? Για ποιο λόγο δεν τον αναγνώρισαν? Θα τα δείτε όλα μετά. Δεν τον αναγνώρισαν οι προσκυνητές. Γιατί? Άλλαξε μορφή? Μπορεί. Πάμε παρακάτω. Γιατί φοβήθηκαν και τρόμαξαν η Μαρία η Μαγδαληνή, η μητέρα του Ιακώβ επίσης Μαρία, και η Σαλόμη όταν πήγαν στον τάφο του? Γιατί τρόμαξαν? Γιατί θορυβήθηκαν? Και θα δείτε μετά συγκεκριμένα ότι αναφέρει 3 λέξεις ο Ευαγγελιστής: τρόμο, φόβο και έκσταση. Βλέπεις έναν αναστημένο? Τρόμο, φόβο και έκσταση. Όχι χαρά, όχι αγαλίαση, τίποτα. Λοιπόν, γιατί? Πάμε παρακάτω. Αργότερα, προχωρώντας, θα δούμε ότι άλλος Ευαγγελιστής γράφει ότι εμφανίστηκε με άλλη μορφή σε κάποιους. Τι έκανε, λέει? Εμφανίστηκε με άλλη μορφή σε κάποιους. Με άλλη μορφή. Με άλλη μορφή τι σημαίνει ακριβώς? Δηλαδή, άλλη φάτσα? Μήπως φορούσε κάποιος μάσκα και το έπαιζε Ιησούς? Εκμαγείο? Μήπως κάποιος φορούσε μάσκα και το έπαιζε Ιησούς? Γιατί να λέει σε κάποια φάση δηλαδή αυτό το πράγμα με άλλη μορφή? Και θα το δείτε μετά ότι το λέει ακριβώς έτσι. Ακριβώς έτσι μέσα. Θα έχουμε χρόνο να τα πούμε όλα. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Το ξέρετε ότι όλη η ιστορία της ανθρωπότητας ήταν καταγεγραμμένη όχι απλά μόνο κατά έτος, όχι απλά μόνο κατά περίοδο, αλλά μέχρι και κατά μήνα σε πολλές περιπτώσεις. Το ξέρετε αυτό? Για ποιο λόγο σας το λέω? Γιατί δεν είναι καταγεγραμμένη αυτή η περίοδος, ξέρετε? Γιατί? Θα τα δούμε μετά. Σας έχω μια έκπληξη από ένα βιβλίο. Επειδή κάποιοι αφελείς λένε ότι ο Ιησούς δεν υπήρξε ιστορικά, εγώ σήμερα για πολλοστή φορά, κι ας με έχει κουράσει αφάνταστα, θα σας αποδείξω ότι τα βιβλία του Τάκητου, του Τερτιλιανού, του Ιώσιππου, που κάλυπταν ακριβώς αυτήν την περίοδο, τα κάψανε. Ποια περίοδο? Την περίοδο από το 25 μέχρι το 40, 50, 60, που ήταν η περίοδος της δράσης του Χριστού και των πρωτοχριστιανών. Τα έχουν κάψει τα βιβλία αυτά. Υπάρχουν αναφορές ότι υπήρχαν τα βιβλία αυτά.
Και ήταν μόνο αυτοί? Όχι. Ήταν κι άλλοι. Πολύ ιστορικοί. Κι άλλοι, των οποίων τα κεφάλαια λείπουν. Πού πήγαν? Πού πήγαν τα κεφάλαια που μιλούσαν για τους Ιουδαϊκούς πολέμους και τις Ιουδαϊκές εξεγέρσεις? Απαντήστε μου οι χριστιανοί που θα μπείτε μετά κάτω σχόλια. Πού πήγαν? Ποιος τα εξαφάνισε και γιατί τα εξαφάνισαν? Τι θέλαν να αποκρύψουν? Όλες τις πληροφορίες σχετικά με την ιστορική εκδοχή του Ιησού. Oh yes, oh yes. Εξαφάνισαν όλους τους ιστορικούς για να μείνει μόνο η θεολογική πλευρά. Μόνο. Να μην υπάρχει κόντρα, να μην υπάρχει αντίλογος. Το ξέρατε? Όχι. Το μάθατε λοιπόν γι' αυτό. Και θα σας διαβάσω μετά ακριβώς ποιοι ήτανε. Οι Ρωμαίοι, και όχι μόνο, και Σύριοι έγραφαν, και Έλληνες έγραφαν, και Ιουδαίοι έγραφαν, και Ρωμαίοι έγραφαν. Και ποιος ξέρει ποιοι άλλοι είχαν γράψει, και όχι μόνο κατέστρεψαν τα δικά τους έγγραφα, αλλά κατέστρεψαν και τα έγγραφα που ήταν στη βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας, τα οποία ήταν πάρα πολλά. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Άλλη ερώτηση και θα μπούμε σιγά σιγά σε λίγο στα Ευαγγέλια που αναφέρουν τα εδάφια με την Ανάσταση του Ιησού και θα δείτε εκεί το τι συμβαίνει. Της τρελής γίνεται. Λοιπόν, μεταξύ των Ευαγγελιστών, έτσι. Πάμε παρακάτω. Γιατί δεν αναφέρει τη Σαλόμη ο Ματθαίος? Γιατί οι πρώτοι αντιγραφείς πλαστογράφοι, παραχαράκτες της ιστορίας, ήταν κατσαπιάδες. Ναι, να πονέσει και να τσούξει. Να πονέσει και να τσούξει. Γιατί όλοι οι υπόλοιποι αναφέρουν ότι στον τάφο του Ιησού πήγανε οι δύο οι Μαρίες, η Μαγδαληνή και η μητέρα του Ιακώβ, αλλά ο Ματθαίος δεν την αναφέρει τη Σαλόμη. Όλοι οι υπόλοιποι την αναφέρουν. Ο Ματθαίος, ο οποίος είχε απευθείας high internet connectivity, υπερσυνδεσιμότητα με τον θείο κόσμο, με τον Θεό, ξέχασε να το γράψει ο άνθρωπος και δεν τον διόρθωσε το Άγιο Πνεύμα. Να του πει, αδερφέ, Μαθέ, ξέχασες να γράψεις για την Σαλόμη, ότι και η Σαλόμη ήτανε μαζί. Έτσι, αλλά ξέχασε να το γράψει. Γιατί την ξέχασε? Άλλο στοιχείο. Κανένας από τους τρεις άλλους Ευαγγελιστές, κανένας δεν αναφέρει κάτι περί σεισμού. Κανένας. Ούτε ο Ιωάννης, ούτε ο Λουκάς, ούτε ο Μάρκος. Έρχεται όμως ο Ματθαίος ο μάγκας, ο φευγάτος, ο σπινταριστός και λέει, μάγκες, εμφανίστηκαν άγγελοι και ούτω καθεξής και σεισμοί συνέβαιναν. Οι άλλοι όμως ξέχασαν να τα αναφέρουν. Γιατί? Κατσαπιάδες. Αντιγραφής παραχαράκτης του 4ου αιώνα. Λοιπόν, πάμε παρακάτω στα ερωτήματα που θα πονέσουν πάρα πολλούς εγκεφάλους. Αν έχετε φτάσει, αγαπητοί μου χριστιανοί, μέχρι αυτό το σημείο του βίντεο, σας προτρέπω να μην δείτε άλλο. Όσοι χριστιανοί δουν ή έχουν δει μέχρι τώρα, να μην δουν παρακάτω το βίντεο. Γιατί αυτά που θα πω, πιστέψτε με, θα τους στεναχωρήσουν ακόμα περισσότερο.
Γρηγόρη, ευχαριστώ πολύ για τον αποκλεισμό που έκανες. Μάλλον ο τύπος έβριζε. Λοιπόν, πάμε. Είστε έτοιμοι? Έστω και αν υποθέσουμε ότι ο Ιησούς όντως αναστήθηκε, που δεν υπάρχει περίπτωση, κανένας δεν μπορεί να καταργήσει τους φυσικούς νόμους. Κανένας. Για λίγα λεπτά, αν είναι νεκρός, τον αναστήσεις, ξέρω εγώ, ναι. Αν υπάρξει, όπως είπε και ένας φίλος πριν το βίντεο, νεκροφάνεια και δεν είχε πεθάνει, εντάξει, μπορεί και να γίνει έτσι. Αλλά θα τον αναγνώριζαν άμα ήταν αυτός. Επαναλαμβάνω, αν ο Ιησούς είχε υποστεί νεκροφάνεια και μετά το παίξαν ότι αναστήθηκε, θα τον αναγνώριζαν, αγαπητοί μου φίλοι, αυτοί που τον είδαν μετά αναστημένο, αλλά δεν τον αναγνώρισαν. Μέχρι και η Μαρία, ποια? Η Μαρία, η γυναίκα του, βάσει κοπτικού εγγράφου του 3ου αιώνα, η γυναίκα του, η Μαρία Μαγδαληνή, αναφέρεται ότι δεν τον αναγνώρισε τον Ιησού. Άρα αποκλείεται η νεκροφάνεια. Άρα κάποιος άλλος ήταν μάλλον στον τάφο του. Ποιος πήγε στον τάφο του Ιησού και το έπαιξε ότι ήταν ο Ιησούς? Δεν θα σας το πω σήμερα. Θα κάνετε εγγραφή, θα χτυπήσετε το κουδουνάκι και θα περιμένετε υπομονετικά να έρθει εκείνη η στιγμή. Και πιστέψτε με, θα έρθει πάρα πολύ σύντομα. Λοιπόν, όπως σας έλεγα και πριν, αν έχετε φτάσει μέχρι εδώ, χαρά στο κουράγιό σας, και πού να δείτε τι ερωτήματα θα σας κάνω τώρα. Αφού λοιπόν έγινε η ανάληψή του εις τους ουρανούς, όπως θα δούμε σε λίγο στα πολύ σβέλτα χωρία και εδάφια της Καινής Διαθήκης, γιατί ο Ιησούς, αφού αναστήθηκε, δεν έμεινε εδώ στη γη? Αφού κέρδισε τον Άδη, τον θάνατο, γιατί δεν έμεινε εδώ πάντα στη γη, ώστε να μην πολεμούν μεταξύ τους οι άνθρωποι, να πηγαίνει από τόπο σε τόπο αθάνατος γάρ, αθάνατος, να πηγαίνει από τόπο σε τόπο, να θεραπεύει και τα παιδάκια τα οποία γεννιούνται με ασθένειες, λοιπόν, και να πιστεύουν όλοι σε Αυτόν. Γιατί δεν έμεινε στη γη? Γιατί στο καπάκι πρέπει να εξαφανιστεί με συνοπτικές διαδικασίες και να πάει στους ουρανούς να κρυφτεί? Θέλετε κι άλλα? Θα σας πω κι άλλα. Γιατί τόση βιασύνη να φύγει από τη γη αμέσως μετά την Ανάστασή του? Τι έπαιξε δηλαδή? Γιατί ρε αδερφέ τόσο γρήγορα? Μπαμ μπαμ μπαμ, ήρθα, σταυρώθηκα, έφυγα. Γιατί? Κάτι δεν πάει καλά. Επόμενη ερώτηση. Γιατί δεν πήγε στους αρχιερείς? Γιατί δεν πήγε στον Καϊάφα? Γιατί δεν πήγε στον Πόντιο Πιλάτο? Γιατί δεν πήγε στον αυτοκράτορα της Ρώμης να τον πείσει να αφήσει ήσυχους τους ταλαιπωρημένους Εβραίους, εφόσον ήταν πλέον άειλος, πνευματικός και μπορούσε να κάνει ό,τι ήθελε? Αν υποθέσουμε ότι ήταν άειλος, προσέξτε όμως τώρα, ήταν όντως άειλος αυτός που είπε ότι ήταν ο Ιησούς? Ξέρω, οι πληροφορίες είναι πάρα πολλές, πρέπει να καθίσετε να το δείτε 1 και 2 και 3 φορές ολόκληρο με σημειώσεις, αλλιώς από εδώ θα μπουν, από εδώ θα βγουν. Εννοείται. Εγώ τις έχω αφομοιώσει επειδή έχω διαβάσει τα βιβλία πάνω από 5 φορές και πιο συγκεκριμένα τα εδάφια που το αναφέρουν αυτό. Έτσι, οπότε έχουν γίνει κτήμα μου. Γιατί λοιπόν δεν πήγε σε αυτούς όλους? Και όπως θα παρατηρήσετε σε λίγο, όχι απλά μόνο δεν πήγε να τους πει κάνατε μεγάλη γκάφα που με σταυρώσατε. Τώρα μετανοήστε. Δεν έγινε ποτέ αυτό. Όπως θα δείτε,
όχι απλά μόνο δεν πήγε, κρυβότανε κιόλας. Όποιος το έπαιζε Ιησούς και η Μαρία, επαναλαμβάνω, δεν τον γνώρισε, τον πέρασε για κυπουρό. Όποιος το έπαιζε Ιησούς μετά την Ανάσταση και καλά του Ιησού, κρύφτηκε, εξαφανίστηκε. Διαδόθηκε, λέει, και καλά ο λόγος, αλλά τον έκρυβαν. Για ποιο λόγο τον έκρυβαν? Και για ποιο λόγο? Σε ένα σημείο γράφει ότι φανερώθηκε σε αυτούς με άλλη μορφή. Με άλλη μορφή. Δηλαδή όταν αναστήθηκε και καλά είχε αλλάξει πρόσωπο. Είχε γίνει κάποιος άλλος. Για να καταλαβαίνουμε και τι διαβάζουμε. Και επειδή σας έχω πει ότι εγώ είμαι ιστορικός στο θέμα της Καινής Διαθήκης, δεν τα βλέπω όλα πνευματικά. Θα πρέπει να μου γράψετε μετά στα σχόλια πάνω σε όλες αυτές τις ερωτήσεις που σας έθεσα, οι οποίες είναι, το ξέρω, είναι πάρα πολλές. Πάρα πολλές και δεν θα βγάλετε άκρη. Γιατί δεν πήγε στους αρχιερείς? Το πιο απλό, γιατί δεν πήγε στους αρχιερείς? Να τους πει, παιδιά, εδώ κάνατε μεγάλη. Δεν έπρεπε να με σταυρώσετε. Κοιτάξτε με, είμαι εδώ. Αναστήθηκα. Λοιπόν, αυτές ήταν όλες οι ερωτήσεις. Αν μείνετε μέχρι το τέλος, επίσης, θα σας πω ότι έχω να κάνω μια πάρα πολύ μεγάλη αποκάλυψη, την οποία όμως σας είπα δεν θα το πούμε ολόκληρο σήμερα αυτό. Θα σας δώσω εγώ όμως ένα hint, που λένε και οι Αμερικάνοι, έτσι, μια πληροφοριούλα, και εσείς θα αποφασίσετε αν θα κάνετε εγγραφή ή όχι για να περιμένετε εκείνο το βίντεο. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα εδάφια. Πάμε στον Ματθαίο. Θα πρέπει εγώ, όπως πάντα δυστυχώς, να γίνω μικρούλης για να μπορέσετε να απολαύσετε καλύτερα την εικόνα που θα ήθελα να την βλέπετε. Λοιπόν, πάμε λίγο εδώ. Όπα, Ματθαίος. Πάμε, 28:1. Δώστε μου λίγο ένα δεύτερο να το βρω κι εγώ. Κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο. Ματθαίος 28ο κεφάλαιο. Δεν ξέρω, ελπίζω να το βλέπετε καλά στις οθόνες σας. Πιστεύω ότι έχω μικρύνει αρκετά, λίγο ακόμα, για να μπορέσετε να βλέπετε πιο εύκολα το κείμενο. Ωραία. Ελπίζω αυτό εδώ έτσι να το καλύπτει κάπως παραπάνω. Ωραία. Εδώ. Πιστεύω ότι είμαστε εντάξει, παιδιά. Πάμε να δούμε. Ματθαίος 28. Πολύ αργά δε, κατά τη νύχτα του Σαββάτου, να ξέρετε ότι είναι από τους Ορθόδοξους ορίζοντες και είναι ακριβώς γκαραντί αυτά τα οποία γράφουν στα Ευαγγέλια. Εντάξει. Πολύ αργά δε, κατά τη νύχτα του Σαββάτου, όταν βαθιά εγλυκοχάραζε η πρώτη μέρα της εβδομάδας, ήλθε η Μαρία η Μαγδαληνή και η άλλη η Μαρία για να ειδούν τον τάφον. Πουθενά δεν κάνει αναφορά για την Σαλόμη ο Ματθαίος. Εντάξει. Πουθενά, ο Θεόπνευστος. Πάμε παρακάτω. Θέλω σχόλιο μετά πάνω σε αυτό, να δω τι θα μου πείτε. Και ιδού, σεισμός μέγας έγινε. Η υπόλοιπη κουβέντα περί σεισμού, έτσι. Διότι άγγελος Κυρίου κατέβηκε από τον ουρανόν, προσήλθεν στο μνημείον, εκύλισεν από την θύραν των λίθων και εκάθιτο επάνω εις αυτόν. Ερώτηση, έχει βρεθεί αυτός ο λίθος? Τι πιστεύετε? Όποιος έχει την απάντηση, κάτω στα σχόλια. Εγώ ήδη μαντεύω ότι αυτός ο λίθος δεν έχει βρεθεί πουθενά. Πάμε παρακάτω. Ήτο δε η εξωτερική του εμφάνισης σαν αστραπή και το ένδυμά του ολόλευκόν σαν το χιόνι. Μεγάλη φαντασία. Από τον φόβον δε του αγγέλου συνεκλονίστησαν οι φρουροί, παρέλυσαν και έγιναν σαν πεθαμένοι. Ομίλησε δε τότε ο άγγελος προς τας γυναίκας και είπε: «Σεις μη φοβήστε, διότι ξέρω ότι ζητείτε να ειδείτε Ιησούν των εσταυρωμένων. Δεν είναι πλέον εδώ, διότι ανεστήθη όπως σας είχε πει. Ελάτε να ειδείτε τον τόπον όπου είχε τεθεί ο Κύριος. Και τώρα γρήγορα πηγαίνετε και είπετε στους μαθητάς του ότι ανεστήθη εκ των νεκρών
και ιδού προπορεύεται από σας και σας περιμένει στην Γαλιλαία. Εκεί θα τον ειδείτε. Ιδού σας είπα όσα έπρεπε να σας πω. Αλλάζω λίγο και το δικό σας τώρα για να το δείτε. Λοιπόν, εδώ. Και οι γυναίκες βγήκαν ταχαίως από το μνημείο με φόβον. Γιατί με φόβον? Γιατί φοβούνταν μην τις συλλάβουν οι Ρωμαίοι και τις πάνε για σταύρωση. Και χαράν μεγάλη, θα δείτε ότι οι υπόλοιποι δεν γράφουν πουθενά τη λέξη χαράν. Μόνο Ματθαίος. Και έτρεξαν να αναγγείλουν στους μαθητάς του το χαρμόσυνον γεγονός. Ενώ δε επήγαιναν να αναγγείλουν αυτά στους μαθητάς του, και ιδού ο Ιησούς τας συνήντησε λέγον «Χαίρετε». Αυτέ δε, αφού τον επλησίασαν, έπιασαν με βαθία ευλάβεια τους πόδας του και τον επροσκύνησαν. Τότε είπε προς αυτάς ο Ιησούς «Μη φοβήστε, πηγαίνετε να αναγγείλατε στους αδελφούς μου», δηλαδή στους μαθητές του, «ότι με είδατε, για να αναχωρήσουν εις την Γαλιλαία, εκεί θα με ειδούν». Να δω λίγο που βρισκόμαστε, είμαστε στο 13. Ωραία, συνεχίζω. Ενώ δε αυτές σύμφωνα με την εντολή του Κυρίου επήγαιναν, ιδού μερικοί στρατιώτες της φρουράς ήρθαν στην πόλη και γνωστοποίησαν στους αρχιερείς όλα όσα είχαν γίνει. Στο καπάκι δείχνει ότι τους έδωσαν τα φράγκα, εντάξει, για να τους λαδώσουν τους φρουρούς και για να μην προδώσουν τίποτα. Πάμε λίγο πιο κάτω για να μην σας κουράζω με την αφήγηση εξ ολοκλήρου και δείτε λίγο εδώ τι λέει. Δείτε λίγο εδώ. Οι δε 11 μαθητές μετέβησαν στην Γαλιλαία, στο όρος το οποίο τους είχε ορίσει διασυνάντησιν ο Ιησούς, και οι δόντες αυτών τον επροσκύνησαν. Μερικοί δε είχαν κάποια αμφιβολία να πιστέψουν ότι αυτός πράγματι ήταν ο Ιησούς. Γιατί? Τόσο πια έπαθαν από την Ανάσταση? Όχι, γιατί έβλεπαν κάποιον άλλον στη θέση του. Και αφού επλησίασεν όλους ο Ιησούς, ομίλησε προς αυτούς και είπε «Μου εδόθη και ως προς τον άνθρωπον κάθε εξουσία στον ουρανόν και στην γην». Έπαρση. Λοιπόν, πηγαίνετε τώρα και διδάξατε εις όλα τα έθνη την αλήθεια, και αυτούς που θα πιστεύσουν και θα γίνουν μαθητές σας, βαπτίσατε τους στο όνομα του Πατρός, του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, και ούτω καθεξής. Έτσι τελειώνει η αφήγηση του Ματθαίου, η οποία κατά την γνώμη μου βλέπετε ότι παρουσιάζει αυτό το παράξενο της αφήγησης. Κάποιοι δεν τον πίστεψαν ότι είναι αυτός και το έχουν περάσει αυτό εντελώς έτσι στον ντούκου μερικοί και λένε έλα μωρέ, εντάξει, είχαν πάθει σοκ, σου λέει εντάξει, οι άνθρωποι τώρα το πιο πιθανό είναι να μην περιμένανε ότι ο Ιησούς θα μπορούσε να αναστηθεί και να κάνει ένα τόσο μεγάλο θαύμα. Ωραία. Πάμε παρακάτω να εξετάσουμε τον Μάρκο, κεφάλαιο 16. Πάλι το ίδιο. Εδώ. Πάμε πάλι. Εδώ είμαστε. Μάρκος. Κατά την επομένη, όταν έδισε ο ήλιος και πέρασε το Σάββατον, η Μαρία η Μαγδαληνή και η μητέρα του Ιακώβου και η Σαλόμη ηγόρασαν αρώματα δια να έλθουν στον τάφον και αλείψουν τον Ιησούν. Και πολύ πρωί την πρώτη ημέρα της εβδομάδας, την ώρα που εγλυκοχάραζε το φως του ήλιου, ήλθαν στο σημείον. Όπως βλέπετε, εγλυκοχάραζε το φως του ήλιου. Εντάξει, πουθενά δεν λέει ούτε για σεισμούς ούτε για τίποτα. Εγλυκοχάραζε, εντάξει, το φως του ήλιου. Δεν τους βλέπουμε καν να πανικοβάλλονται και ούτε να βιώνουν κάποια ταραχή λόγω κάποιου γεγονότος. Απίστευτο. Τίποτα. Και έλεγαν μεταξύ των, ποιος θα μας αποκυλήσει των βαρύν λίθων από την θύρα του μνημείου? Εντάξει, στο άλλο που διαβάζαμε πριν του Μαθαίου δεν αναφέρεται καν αυτός ο διάλογος.
Και μόλις εσήκωσαν τα βλέμματα τον είδαν ότι είχε αποκυλιστεί ο λίθος, ο οποίος άλλωστε ήταν πολύ μεγάλος. Δεν αναφέρει όμως ότι, όπως ο Ματθαίος προηγουμένως, ότι ο άγγελος το έκανε. Εντάξει, τίποτα. Για να μην λέτε ότι δεν προσέχω. Και αφού εμπήκαν στο μνημείο, είδαν να κάθεται στα δεξιά ένας νέος ντυμένος λευκήν στολήν. Προσέξτε, και κατελήφθησαν από τι πιστεύετε? Από χαρά και δέος? Όχι. Από φόβον και κατάπληξην. Σου λέει, όχ, θα γίνει τώρα εδώ πέρα τίποτα, θα μας πιάσουν οι Ρωμαίοι και θα μας σταυρώσουν και εμάς. Γιατί ο σταυρικός θάνατος των γυναικών στη Ρώμη ήταν χειρότερος για τις γυναίκες. Θα δούμε σε επόμενα επεισόδια το γιατί. Αυτός δε τους είπε, μη απορείτε και μη φοβήστε. Γνωρίζω ότι ζητείτε Ιησούν των Ναζαρινών, των εσταυρωμένων. Ανεστήθη δεν είναι εδώ. Ιδού ο τόπος που τον είχαν θέσει. Αυτό που φαίνεται προφανώς και στις οθόνες σας που βλέπετε. Αλλά πηγαίνετε, πέστε στους μαθητάς του και ιδιαιτέρως στον Πέτρον, τον Κεφά μάλλον εννοεί, ότι πηγαίνει νωρίτερα από εσάς στη Γαλιλαία. Δηλαδή περπατάει. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι γίνεται τώρα εδώ πέρα. Δεν ξέρω αν έχετε την λογική μερικοί να το καταλάβετε. Γιατί μερικοί έχουν πορωθεί από την πίστη. Πηγαίνει νωρίτερα. Με τι? Με τα πόδια? Με τι? Εκεί θα τον είδετε όπως άλλωστε σας είχε πει. Λοιπόν, και αφού έφυγαν από το μνημείο, τας είχε δε καταλάβει τρόμος και κατάπληξης και δεν είπαν εις κανέναν τίποτε, διότι εφοβούντο. Προσέξτε λίγο. Τρόμος και κατάπληξης. Να δω λίγο. Έχω βάλει λάθος τέτοιο. Μισό λεπτό και λίγο. Εδώ είμαστε. Συγγνώμη για το τέτοιο. Έγινε λάθος από μένα. Όσοι θέλετε, παιδιά, διαβάστε ξανά από την αρχή το κείμενο. Εντάξει, έκανα λάθος. Επαναλαμβάνω. Τας είχε δε καταλάβει τρόμος και κατάπληξης. Γιατί να τρομάξουν και να πάθουν κατάπληξη? Και δεν είπαν εις κανέναν τίποτε, διότι εφοβούντο. Το βλέπετε τέρμα κάτω. Γιατί να φοβηθούν? Γιατί να τις πιάσει τρόμος και κατάπληξη? Άρα κάτι φοβήθηκαν. Την σύλληψη. Εντάξει. Πάμε παρακάτω. Ένα λεπτό. Εδώ, να το έχετε κι εσείς. Sorry για πριν, παιδιά. Λοιπόν, αφού δε ανεστήθη ο Ιησούς, τώρα βρισκόμαστε στην εμφάνιση του Ιησού στους μαθητές του. Αφού δε ανεστήθη ο Ιησούς το πρωί της πρώτης ημέρας της εβδομάδας, παρουσιάστηκε πρώτον εις την Μαρία τη Μαγδαληνή, από την οποία είχε διώξει, λέει, 7 δαιμόνια. Για όσους πιστεύετε σε δαιμόνια, εγώ δεν πιστεύω σε δαιμόνια, που να βαράτε μερικοί κάτω τον κόλο σας. Εντάξει. Γιατί να μην μπαίνουν σε όλους και να μπαίνουν σε μερικούς? Εν πάση περιπτώσει. Για μένα, μπουρδες. Αυτή επήγε και ανήγγειλε το ευχάριστον γεγονός στους μαθητάς του, οι οποίοι επενθούσαν και έκλαιον. Εκείνοι δε όταν ήκουσαν ότι ο διδάσκαλος ζει και ότι επαρουσιάστηκε εις αυτήν, δεν επίστευσαν. Γιατί να μην πιστέψουνε? Έπειτα από αυτά εφανερώθηκε με άλλη μορφή από εκείνην που είχε πριν σταυρωθεί εις 2 από αυτούς που επεριπατούσαν και πήγαιναν εις κάποιον χωράφι απανωτά εγκεφαλικά, και δεν το έχει προσέξει κανένας αυτό το κείμενο. Και πραγματικά, να σας πω την αλήθεια, δεν σας λυπάμαι μερικούς που δεν έχετε καθίσει να διαβάσετε, γιατί υπάρχει και στην καθαρεύουσα, ας το πούμε έτσι, στα αρχαία ελληνικά βασικά είναι, αλλά υπάρχει και στην καθαρεύουσα που διαβάζω εγώ τώρα, με συγχωρείτε, οπότε εύκολα μπορείτε να καταλάβετε το κείμενο. Δεν σας φταίει ο θετικός που δεν έχετε καθίσει ποτέ να δώσετε σημασία σε αυτά τα οποία έχουν γραφτεί. Τι έγινε, λέει? Εφανερώθηκε με άλλη μορφή από εκείνην που είχε σταυρωθεί.
πάρτε υπογλώσσια. Τι σημαίνει αυτό? Άλλος ήταν. Δεν χρειάζεται καν να αναρωτηθούμε τι έγινε. Ξέρω ότι είναι πάρα πολλές οι πληροφορίες και σας είπα και πριν, πρέπει να το δείτε το βίντεο τουλάχιστον 2 φορές. Για να, όχι 2 με 3 φορές. Εγώ τα διάβασα όλα αυτά πάνω από 5 για να τα καταλάβω όλα και να μου γίνουν κτήμα και μάθημα το τι γράφει μέσα. Καταλαβαίνετε τι λέει? Γιατί δεν το έχει δώσει καν σημασία? Γιατί πολύ απλά οι θεολόγοι αλλάζουν το νόημα. Δείτε λίγο τι λέει το αρχαίο κείμενο. Μετά δε ταύτα δυσύν εξ αυτών περιπατούσιν εφανερώθη εν ετέρα μορφή πορευομένης εις αγρών, με άλλη μορφή από εκείνη που είχε σταυρωθεί. Άρα ήταν άλλος. Το ποιος ήταν θα το μάθουμε σε επόμενο επεισόδιο. Σήμερα θα πάρετε μόνο έτσι μια πληροφοριούλα στο τέλος του βίντεο. Ποιος ήταν αυτός ο μυστήριος Χ που το έπαιζε Ιησούς χωρίς να είναι Ιησούς, γι' αυτό και κανείς δεν τον αναγνώριζε όταν τον έβλεπε. Και έχουμε κι άλλα πολλά να πούμε. Λοιπόν, και εκείνοι επήγαν και ανήγγυλαν τούτο στους άλλους Αποστόλους, αλλά ούτε εις εκείνους επίστευσαν. Τι γίνεται εδώ? Ούτε εις εκείνους επίστευσαν. Πάμε παρακάτω. Ύστερον δε φανερώθηκε και στους 11, όταν αυτοί είχαν καθίσει να φάγουν, και τους ήλεγξε δια την απιστίαν των και την σκληροκαρδίαν των. Φαντάζομαι καταλαβαίνετε τι λέει, διότι δεν επίστευσαν εις εκείνους που τον είχαν δει αναστημένον. Γελάω. Και τους είπεν, δηλαδή τι κάνει νιάου νιάου στα κεραμίδια ρε φίλε. Τι κάνει νιάου νιάου στα κεραμίδια και ο κόσμος τρώει κουτόχορτο. Και όχι, δεν είμαι ειδωλολάτρης, δεν πιστεύω στους 12 θεούς, δεν πιστεύω σε τίποτα, αλλά αυτό να το πιστέψεις πρέπει να έχεις μεγάλο πρόβλημα στον εγκέφαλο. Και τους είπεν, πηγαίνετε εις όλων των κόσμων και κηρύξατε το Ευαγγέλιον, το χαρμόσυνο μήνυμα της σωτηρίας, εις όλη την ανθρωπότητα. Πολύ ωραία μέχρι εδώ, τέλεια. Εκείνος που θα πιστέψει και βαφτιστεί θα σωθεί. Από τι θα σωθεί? Όλοι πεθαίνουμε, όλοι. Εκείνος που θα πιστήσει στο κήρυγμά σας θα καταδικαστεί. Καλώς πώς τον βλέπετε? Μες στην καλή διάθεση, μες στην αγάπη, αγαπάτε αλλήλους και όλα καλά και συγχώρεση. Ο πιστεύσας και βαπτιστής σωθήσετε, ο δε απιστής σας κατακριθήσετε. Όποιος δεν είναι μαζί μου, με λίγα λόγια, είναι εναντίον μου. Το ίδιο κάνουν σήμερα κάποιοι που κάνουν bullying. Πάμε παρακάτω. Υπερφυσικά δε σημεία στους πιστεύοντας που θα μαρτυρούν την αλήθεια της πίστεώς των θα ακολουθήσουν τα εξής. Προσέξτε τώρα εδώ πέρα τι γίνεται. Δώστε βάση. Με την πίστη και την επίκληση του ονόματός μου θα διώξουν δαιμόνια. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Σας το βγάζει? Σας το βγάζει, είναι μέχρι το 20, ωραία. Θα διώξουν δαιμόνια. Θα ομιλήσουν ξένες γλώσσες νέας και αγνώστους εις αυτούς. Πώς σας φαίνεται έτσι αυτό τώρα που αναφέρει? Εμένα μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση ότι μέχρι σήμερα ο άνθρωπος ο οποίος θέλει να μάθει μία ξένη γλώσσα πρέπει να βάλει κάτω τον ποπό του και να την μάθει. Δηλαδή μας λέει ότι παιδιά, όσοι έχετε βαφτιστεί, έτσι, και θα με ασπαστείτε, αυτομάτως θα μπορείτε να μιλάτε ό,τι γλώσσα γουστάρετε, ό,τι θέλετε θα σας δίδεται, αρκεί να είσαστε μαζί μου, τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο, κοιτάξτε εδώ. Και δαιμόνια θα διώχνεις από μέσα τους. Φοβερό. Και συνεχίζει. Θα σηκώσουν με τα χέρια τους φίδια φαρμακερά. Αυτό
Θα ήθελα να το δω πάρα πολύ από μερικούς χριστιανούς εντωμεταξύ. Πάρα πολύ. Αγαπητά μου αδέλφια, θέλω να το δω αυτό, να το κάνετε όλοι. Αύριο το πρωί θέλω στην πλατεία Συντάγματος και Αριστοτέλους να πάρετε φαρμακερά φίδια από 1000 περίπου και να τα βάλετε έτσι στον ουρανό, οι πιο πιστοί από όλους, έτσι. Λοιπόν, και να τα αφήσετε να σας δαγκώσουν. Γιατί λέει εδώ πέρα μετά ο Ιησούς, θα σηκώσουν με τα χέρια τους φίδια φαρμακερά χωρίς να μάθουν τίποτα από το δάγκωμά τους. Και αν ακόμη πιούν κανένα θανατηφόρον δηλητήριον, τύφλα να έχει δηλαδή ο Κύρος και όλοι αυτοί οι βασιλιάδες που έπαιρναν μικροδόσεις δηλητηρίων, δεν θα τους βλάψει. Δηλαδή, καταλαβαίνετε τι λέει, θα είναι άτρωτοι στα δηλητήρια. Θα προέτρεπα τους χριστιανούς, τους φίλους, να μην το κάνουν αυτό. Να μην πάρουν φίδια φαρμακερά στα χέρια τους, να μην βγούνε να κάνουν κάτι τέτοιο, διότι κινδυνεύουν με αυτοτραυματισμό. Αν ακούσετε δηλαδή τα όσα λέει, είναι λίγο ξεκάθαρο ότι θα έχετε πρόβλημα. Έτσι. Τι άλλο λέει θα κάνουν? Θα βάζουν τα χέρια τους πάνω στους αρρώστους και εκείνοι θα γίνονται καλά. Λοιπόν, και τώρα κοιτάξτε λίγο τώρα το τελευταίο. Θα πρέπει λίγο να μαζέψω λίγο τον Μάρκο, τον Ευαγγελιστή. Μάρκο, μαζέψω λίγο. Λοιπόν, δείτε τώρα παιδιά την τελευταία φράση. Εδώ είναι όλα τα λεφτά. Διότι αυτό που σας έλεγα πριν για την Γκοτζαμάν ανάληψη εις τους ουρανούς αφιερώνουν 2 στίχους. Κάνω έτσι γιατί παθαίνω σοκάρομαι. Ο μεν λοιπόν Κύριος έπειτα από τας ομιλίας αυτάς και πολλάς άλλας που έκαμε προς αυτούς, ανελήφθη στον ουρανόν και εκάθισεν εις τα δεξιά του Θεού. Εκείνοι δε αφού ευγήκαν προς όλην την οικουμένη εκήρυξαν παντού το Ευαγγέλιο. Ο δε Κύριος συνέπρατε και συνεργούσε μαζί των και επιβεβαίωνε το κήρυγμά των με τα θαύματα που επακολουθούσαν ύστερα από το κήρυγμα. Αμήν. Δύο στίχοι για να μας πείσουν ότι αφού αναστήθηκε όπως αναστήθηκε με άπειρα κενά, έπρεπε μπαμ να εξαφανιστεί από την γη ο Ιησούς για κάποιον πολύ σοβαρό λόγο. Εσείς τι πιστεύετε, ποιος θα μπορούσε να ήταν ο λόγος? Τι πιστεύετε, γιατί να φύγει τόσο γρήγορα αυτός που το έπαιζε Ιησούς εκείνη τη δεδομένη στιγμή? Γιατί έπρεπε να φύγει τόσο σύντομα και να μην τον πάρει κανένας χαμπάρι? Αφού ήταν λοιπόν ο μόνος Θεός, ο εκλεκτός του Θεού, ο αυτός που έπρεπε να αναστηθεί και να από τους νεκρούς να κάνει όλα αυτά, γιατί δεν έμεινε εδώ? Και γιατί δεν βλέπουμε και τους νεκρούς που ανέστησε? Και γιατί δεν ανασταίνονται και σήμερα οι νεκροί, αφού πάτησε τον Άδη και τον καταπάτησε και τον διέλυσε και τον ισοπαίδωσε? Γιατί? Ό,τι υπήρχε πριν τον Ιησού υπάρχει και μετά τον Ιησού. Ψόφος, κρύο, θάνατος, πείνα, δίψα, πόλεμοι, έρηδες, συγκρούσεις. Δεν έχει αλλάξει τίποτα. Γιατί μπαίνουν και μου γράφουν μερικοί, ο Κύριος μας, ο Θεός μας, ο Κύριος μας, ο Θεός μας. Με γεια σας, με χαρά σας, συγχαρητήρια, μπράβο σας, Εβραιόπουλά μου, σαλόμ στους Έλληνες Εβραίους. Λοιπόν, γιατί οι Εβραίοι είναι πλέον οι Έλληνες, δεν είναι Έλληνες. Αν ήμασταν Έλληνες θα είχαμε σε κάθε νομό και από μία φιλοσοφική σχολή, πανεπιστήμιο. Επαναλαμβάνω, αν ήμασταν Έλληνες με κάκαλα και όχι
Εβραίοι, που εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα με τους Ισραηλινούς, κανένα, αλλά με την εδώ έκφανση αυτής της θρησκείας, θα έπρεπε ντροπή μας σε κάθε νομό να υπάρχει πανεπιστήμιο φιλοσοφικής σχολής, σε κάθε νομό, και να έρχονται εδώ οι ξένοι και να διδάσκονται από τους Έλληνες, όχι να πηγαίνουν οι Έλληνες στο εξωτερικό, Γαλλία, Λονδίνο, Αμερική, Καναδά, Αυστραλία, για να προκόψουν, για να γίνουν άνθρωποι και για να δουν μια άσπρη μέρα και για να γίνουν εκεί διδάκτορες, γιατί εδώ δεν γίνεται να γίνουν αυτό που θέλουν. Παπ. Ελπίζω να συμφωνείτε με αυτό που λέω, γιατί αλλιώς δεν είμαστε Έλληνες. Πάμε παρακάτω, πάμε στον Ιωάννη. Γεια σου Ιωάννη. Συνονόμαται Ιωάννη. Χαίρομαι πάρα πολύ για το όνομα που έχω. Έλα ρε, ο Ιωάννης δεν θέλει να ανέβει με τίποτα. Μου κάνει άζια. Λοιπόν Ιωάννη, έλα εδώ τώρα να σε δούμε και σένα. Βάζουμε τον Ιωάννη. Λοιπόν, εδώ είμαστε λοιπόν παιδιά. Sorry κιόλας, αλλά όντως πρέπει να γίνω πάρα πολύ μικρούλης για να μπορέσετε να βγάλετε άκρη. Πάμε στον Ιωάννη. Κεφάλαιο 20. Να δούμε τι λέει και ο Ιωάννης. Λοιπόν, κατά την πρώτη ημέρα του Σαββάτου, δηλαδή την Κυριακή, η Μαρία Μαγδαληνή έρχεται στο μνημείο, εντάξει, ενώ ακόμη ήτο σκοτάδι, και βλέπει ότι ο λίθος που έκλειε την θύρα του μνημείου ήτο σηκωμένος από εκεί. Τι παρατηρείτε στον αγαπητό μας Ιωάννη? Ο θεόπνευστος Ιωάννης, και αυτός θεόπνευστος, είπαμε απευθεία σύνδεση, δεν αναφέρει την Μαρία, την μητέρα του Ιακώβου. Ούτε καν. Ούτε καν. Τρέχει λοιπόν και έρχεται στον Σίμωνα Πέτρον και στον άλλο μαθητή, την οποίαν ιδιαιτέρως αγαπούσε ο Ιησούς, ή τον οποίον, και λέγει σε αυτούς: επήραν τον Κύριον από το μνημείο και δεν ξέρομεν πού τον έχουν βάλει. Ευγήκε τότε ο Πέτρος και ο άλλος μαθητής από το σπίτι και ήρχοντος στο μνημείον. Έτρεχαν δε και οι δύο μαζί. Ο άλλος μαθητής, σαν νεότερος, έτρεξε ταχύτερα εμπρός από τον Πέτρον και ήλθε πρώτος στο μνημείον. Και αφού έσκυψε απ' έξω, είδε τις λωρίδες από τα συνδόνια, με τα οποία είχαν σαβανώσει το σώμα, να είναι κατά γης. Από σεβασμόν όμως προς τον τάφον δεν εισήλθε στο μνήμειον. Αυτό, όπως καταλάβατε, με τα σάβανα και με τα συνδόνια δεν τα ανέφεραν οι άλλοι δύο. Ξέχασαν όλο αυτό το συμβάν, δεν το έχουν αναφέρει με τον νεαρό και τα συνδόνια και τα σάβανα. Ο Ιωάννης όμως τρώει μια φρίκη και τα αναφέρει. Πάμε παρακάτω για να καταλάβετε πόσο στο πόδι έχουν γραφτεί τα Ευαγγέλια. Έρχεται λοιπόν ύστερα από αυτόν ο Σιμών Πέτρος και εμπήκεν στο μνημείον και είδε ότι οι ελωρίδες του σαβάνου ήσαν κατά γης, και η πετσέτα με την οποία είχαν σκεπάσει την κεφαλήν του Ιησού, λεπτομέρεια δεν ήταν μαζί με τα λωρίδας, αλλά χωριστά κάπου εκεί τυλιγμένη με προσοχή. Οι άλλοι δεν έχουν αναφέρει τίποτα από όλα αυτά. Τίποτα. Τότε λοιπόν εμπήκε και άλλος μαθητής, ο οποίος είχε έλθει πρώτος στο μνημείον και είδε από κοντά αυτά τα παράδοξα και επίστευσεν ότι δεν είχε κλαπεί το σώμα, αλλά ότι είχε αναστηθεί ο Ιησούς. Διότι έως τότε δεν είχαν ακόμα γνωρίσει και καλά εννοήσει την Αγία Γραφή, η οποία είχε προφητεύσει ότι πρέπει ο Χριστός να αναστηθεί εκ νεκρών. Έφυγαν λοιπόν πάλι οι μαθητές και γύρισαν στο κατάλημά των. Και πάμε τώρα στην εμφάνιση του Ιησού στην Μαρία. Η Μαρία όμως εστέκετο κοντά στο μνημείο και έκλαιεν έξω, διότι επίστευσεν ότι είχαν κλέψει το σώμα του Ιησού. Καθώς λοιπόν έκλαιε, έσκυψε στο μνημείο και βλέπει έφνης δύο αγγέλους με ολόλευκοι. Αυτοί οι δύο οι άγγελοι
με ολόλευκη στολή να κάθονται ο ένας προς το μέρος της κεφαλής και ο άλλος προς το μέρος των ποδών, όπου πρωτήτερα έκειτο το σώμα του Ιησού. Και λέγουν εκείνοι σε αυτήν, γίνε, γιατί κλαις, γυναίκα, γιατί κλαις? Λέγει σε αυτούς, κλαίω διότι επήραν τον Κύριον μου από τον τάφον και δεν ξέρω πού τον έβαλαν. Και αφού είπαν αυτά, εγύρισε πίσω και βλέπει τον Ιησούν να στέκεται όρθιος και διότι ίσως τα μάτια της ήσαν βουρκωμένα από τα δάκρυα, δεν αντελήφθη ότι αυτός είναι ο Ιησούς. Να σας το βάλω λίγο να το δείτε και αυτό. Εδώ, συγγνώμη που καμιά φορά τα προσπερνάω και επειδή το κείμενο είναι πιο γρήγορο μου διαφεύγει. Τι έγινε ρε παιδιά τώρα εδώ πέρα? Έχετε καταλάβει τι έγινε? Πάλι το ίδιο. Πάλι δεν μπορεί να αναγνωρίσει ποιον βλέπει η Μαρία. Απίστευτο. Ακούστε τώρα εδώ τι λέει. Διότι ίσως, δείτε τι έχουν κάνει οι παραχαράκτες του 4ου αιώνα. Δείτε, είχαν τα αρχικά κείμενα, για να καταλάβετε λίγο τι έχουν κάνει. Είχαν τα αρχικά κείμενα στα χέρια τους και δεν ήξεραν πώς να τα παραχαράξουν και να τα αντιγράψουν, ώστε να μην φανεί ότι αυτός που έβλεπε η Μαρία, δε και καλά, ήταν άλλος. Αλλά ήταν ο Ιησούς Χριστός. Και σου λέει, τι να γράψουμε? Ακούστε τώρα τι λέει. Διότι ίσως, πάλι δεν είναι σίγουρη, τα μάτια της ήσαν βουρκωμένα από τα δάκρυα, δεν αντελήφθη ότι αυτός είναι ο Ιησούς. Και της λέει ο Ιησούς, γίνε, γιατί κλαίεις, ποιον ζητείς? Γυναίκα, γιατί κλαις, ποιον ψάχνεις? Ακούστε να σας πέφτουν τα σαγόνια, τα σαγόνια. Και εσείς όλοι μετά που θα με βρίζετε, ξέρω ότι αυτά δεν θα τα σχολιάσετε, γιατί δεν σας παίρνει. Γράψτε από κάτω, ξέρετε εσείς αυτά που γράφετε, τις βρισκές και όλα αυτά, αλλά και εμένα, να μου, όσο με βρίζετε τόσο επιβεβαιώνετε ότι δεν είστε ικανοί για διάλογο, αντίλογο και για να μπορέσετε να καταπολεμήσετε αυτά τα οποία είναι γραμμένα σε ιερό βιβλίο θεόπνευστο. Απίστευτο. Εκείνη νομίζουσα ότι αυτός που της ομιλεί είναι ο Κυπουρός, δηλαδή δεν θα τον γνώριζε τον Ιησού η Μαρία. Δεν πλάκα μου κάνετε. Του λέγει, Κύριε, εάν εσύ επήρες αυτόν, πες μου πού τον έβαλες και εγώ θα τον πάρω και θα τον ξαναφέρω στον τάφον. Απίστευτο. Νομίζω ότι εδώ κάπου θα πρέπει όλοι οι χριστιανοί να σηκώσουν τα χέρια ψηλά. Έτσι. Δηλαδή αυτό το εδάφιο πιστεύω ότι δεν υπάρχει. Τι άλλο δηλαδή θα πρέπει να υποθεί για να το καταλάβει ο κόσμος? Εδώ. Εν πάση περιπτώσει. Εντάξει. Συνεχίζω. Πού είμαστε? Είμαστε στο 16. Ωραία. Πάμε. 15-16. Λέγει τότε εις αυτήν ο Ιησούς, Μαρία. Εκείνη ανεγνώρισε αμέσως την φωνή, εστράφη προς αυτόν και του είπε Ραβουνί, που σημαίνει στην ελληνική διδάσκαλε. Το καταλάβατε τώρα αυτό? Δηλαδή μίλησε και την κατάλαβε. Και τον κατάλαβε. Πριν όχι. Πριν όχι. Που τον παίρναγε για τον Κυπουρό. Πάτε καλά. Αυτά είναι γραμμένα. Αυτά είναι γραμμένα. Οι άνθρωποι του 4ου αιώνα δεν ήξεραν πώς να πλαστογραφήσουν τα γραπτά και έκαναν ό,τι να είναι. Δουλειές, προχειροδουλειές θα έλεγα. Δηλαδή κυριολεκτικά προχειροδουλειές και τίποτα παραπάνω. Λοιπόν. Για να δούμε. Ραβουνί. Για όσους λέτε ότι ο Ιησούς ήταν Έλληνας. Έλεος. Πριν ξεκινήσει το live σας είπα
Σας έβαλα βασικά πόσους, 30-40 προγόνους του, όλοι με εβραϊκά ονόματα. Πώς είναι Έλληνας, ρε. Ρε, πώς είναι Έλληνας. Πάτε καλά. Περιτομές, 30-40 πρόγονοι. Μιλάει αραμαϊκά. Μιλάει αραμαϊκά. Λέει τον Θεό Ηλάχη. Ηλάχη. Μπορεί και Γιαχβέ να τον έλεγε. Ηλάχη. Δηλαδή Θεέ μου. Από το οποίο Ηλάχη μετά συγγενεύει και το Αλάχ. Ωχ, αλήθεια. Έτσι είναι αυτά. Άμα ξέρεις και άλλες γλώσσες. Και αυτό το χαρίζω στους Ταλιμπάν που μου λένε γιατί μαθαίνω ξένες γλώσσες. Ό,τι γουστάρω θα μάθω. Και αν δεν μάθαινα ξένες γλώσσες, δεν θα μπορούσα να καταλάβω ότι το Ηλάχη που λέει στα εβραϊκά, στα αραμαϊκά ο Ιησούς μετατράπηκε σε Allah, σε Αλλάχ αργότερα. Όχι, όχι, ούτε αυτό. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, Ραβουνί, άρα ήταν ραβίνος, δάσκαλος, διδάσκαλος, Εβραίος. Και επειδή η Μαρία έσπευσε να αγκαλιάσει με σεβασμόν τα πόδια του, ο Ιησούς της είπε «Μη με αγγίζεις», όπα, διότι δεν ανέβηκα ακόμη στον πατέρα μου και δεν ήρχισε ακόμη η νέα περίοδος της λατρείας και της τιμής που θα μου προσφέρουν από εδώ και πέρα οι άνθρωποι. Κοιτάξτε εδώ έπαρση. Κοιτάξτε εδώ έπαρση. Μη μ' αγγίζεις. Μ' αγγίζεις. Don't touch me. Αλλά πήγαινε στους αδελφούς μου και πες τους ανεβαίνω προς τον πατέρα μου, ο οποίος χάρις εις την λυτρωτική μου θυσίαν έγινε και ειδικός σας πατέρας και έγινε διεμέ από την ημέρα που πήρα την ανθρωπίνη σάρκα Θεός μου, όπως επίσης είναι και Θεός ειδικός σας. Έρχεται η Μαρία Μαγδαληνή και αναγγέλει στους μαθητάς ότι είδε τον Κύριον και ότι ο Κύριος της είπε να αναγγείλει εις αυτούς την Ανάστασή του. Λοιπόν, νομίζω πως κάπου εδώ τελειώνει το κείμενο, αν δεν κάνω λάθος, του Ιωάννη. Ακριβώς. Λοιπόν, συμπεράσματα. Άλλα λέει ο ένας μέχρι στιγμής, όπως βλέπετε, άλλα λέει ο άλλος. Αλαλούμ, μπέρδεμα, φάσκουν, αντιφάσκουν και από εκεί και πέρα μπορεί πολύ εύκολα κάποιος να καταλάβει σε ποια σημεία συγκεκριμένα κιόλας έχει παίξει παραχάραξη από μερικούς. Παραχάραξη. Φεύγει και ο Ιωάννης. Έτσι. Λοιπόν, και φτάνουμε στο Λουκά. 24ος. Το κεφάλαιο. 24ο. Με συγχωρείτε. Οι εκπομπές είναι και ζωντανές. Ζωντανές. Όποιοι είστε μάγκες, γιατί κάποια στιγμή μιλάω μία ώρα και θα κάνω και ένα λάθος και θα μπερδευτώ. Έκανες λάθος. Ναι βρε χολή, έκανα και λάθος. Η εκπομπή είναι ζωντανή. Δεν είναι ούτε κομμένη, ούτε μαγνητοσκοπημένη, ούτε από πριν την έχω κάνει. Και είναι φυσιολογικό αν κάτσεις να μιλήσεις μία ώρα και 10 λεπτά να κάνεις λάθος. Να σας δω εσάς γατάκια, γατάκια και τσουτσέκια να κάνετε εσείς το ανάλογο και το ίδιο. Λοιπόν, άντε τώρα γιατί. Ο άλλος με δούλευε και με έλεγε δεν είπες αραμαϊκά, είπες αρωματικά. Που δεν είπα αρωματικά. Και να είπα αρωματικά σκασίλα μου, γιατί μιλάω 2 και 3 ώρες. Οπότε μόκο. Πάμε παρακάτω. Επόμενος. Λουκάς. Πάμε και στο Λουκά. Να δούμε και εδώ πέρα τι γράφει ο Λουκάς για την Ανάσταση. Λοιπόν, ίδιο σκηνικό, ξέρετε. Να δούμε. Έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον να δούμε και εδώ το τι συμβαίνει. Ο Λουκάς εδώ πέρα θα πει άλλα πράγματα. Για να δω. Ελπίζω μόνο να έχω βάλει όλες τις φωτογραφίες. Όχι. Κάποια έχω παραλείψει από ό,τι βλέπω. Νομίζω έχω παραλείψει την αρχική. Για μισό λίγο να δω. 19, 24, 13. Πάω απευθείας στο 13. Όχι. Πάω απευθείας στο 13. Λοιπόν. Η πορεία προς τους Εμαούς. Αχ, να είμαστε. Ούτε και εδώ τον αναγνωρίζουν οι προσκυνητές των Ιησού. Ούτε και εδώ. Λοιπόν, να δω το... Είναι εντάξει το τέτοιο. Οκ, λοιπόν. Έχει τοποθετηθεί όπως πρέπει. Η πορεία
προς τους Εμαούς. Ούτε εδώ πέρα λοιπόν θα τον αναγνωρίσουν κάποιοι από τους μαθητές. Και δείτε ακριβώς τι αναφέρει το κείμενο, για να μην λέτε μερικοί ο θετικός τα σκαρφίζεται όλα μέσα από το μυαλό του και είναι Γιαχωβάς και είναι μασόνος και δεν μας έχεις δείξει μεγάλε τις πηγές σου σε προηγούμενες εκπομπές. Εν τω μεταξύ όλες μου οι πηγές αναφέρονται στην Καινή Διαθήκη, είναι ξεκάθαρες. Απλά τεμπελός σκύλα μερικοί δεν έχετε καθίσει ποτέ να ανοίξετε βιβλίο, τα περιμένετε όλα έτοιμα και εγώ εννοείται ότι χαίρομαι πάρα πολύ, πιστέψτε με, που κάνω αυτές τις εκπομπές και σας απαντάω σε όλες σας τις προσβολές, γιατί είστε εσείς όντως πολύ λίγοι για να συγκριθείτε μαζί μου και στο πνεύμα και στο μυαλό και εκεί που έδειξα μόλις τώρα. Παρακάτω. Κουφάλες. Λοιπόν, και ιδού 2 από τους μαθητάς επήγαιναν αυτήν την ημέραν εις κάποιο χωριό που απήχε από την Ιερουσαλήμ 11 περίπου χιλιόμετρα και το οποίο ελέγετο Εμαούς. Και αυτοί συνομιλούσαν μεταξύ των δια όλα αυτά τα γεγονότα. Και ενώ αυτοί συνομιλούσαν και συζητούσαν περί του Ιησού, ο ίδιος ο Ιησούς τους επλησίασε και πήγαινε μαζί των. Εδώ τώρα δώστε πάρα πολύ μεγάλη βάση, γιατί θα καταλάβετε το τι παίχτηκε. Τους πλησιάζει ο Ιησούς. Εδώ τώρα ο Λουκάς τα λέει όλα. Ούτε λίγο ούτε πολύ ότι κάποιος κάνει απόκρυψη του εαυτού του. Δηλαδή το παίζει Ιησούς, αλλά δεν είναι ο Ιησούς. Και τι κάνει? Αναμειγνύεται με κάποια άτομα για να μην τον καταλάβουν. Άρα τι κάνει? Κρύβεται. Από ποιους? Από τις Ρωμαϊκές αρχές. Γιατί δεν αναστήθηκε ποτέ. Πάμε να το αποδείξουμε. Λοιπόν, και ενώ αυτοί συνομιλούσαν, λέει, ο Ιησούς πηγαίνει και τους πλησιάζει και πηγαίνει μαζί τους. Τα δε μάτια των εμποδίζοντο από κάποια υπερφυσική δύναμη για να μην τον αναγνωρίσουν εγκεφαλικά. Ποια μπορεί να ήταν η υπερφυσική δύναμη εκείνη την εποχή, πιστεύετε, που τους έκανε να μην μπορούν να τον ξεχωρίσουν? Ποιος ο λόγος ο θεάνθρωπος που μόλις τώρα αναστήθηκε εκ νεκρών να κρύβεται? Γιατί κρύβεται? Γιατί θέλει να ξεφύγει και να πάει κάπου, να γλιτώσει από κάποιους, από τους Ρωμαίους. Γι' αυτό τι κάνει λοιπόν? Κατά 99% φοράει η μάσκα ή εκμαγείο που έπαιζε πάρα πολύ εκείνη την εποχή. Τα δε μάτια των εμποδίζοντο από κάποια υπερφυσική δύναμη για να μην τον αναγνωρίσουν. Για μάσκες και εκμαγεία εκείνη την εποχή μιλούσε και ο Λουκιανός από τη Σαμοσάτα. Του Λουκιανού κάναμε ένα αφιέρωμα στις 30-31 Δεκεμβρίου, αν θυμόσαστε. Αυτός ο ίδιος ο Λουκιανός αναφέρει ότι έπαιζε πάρα πολύ μεγάλο μασκάρεμα εκείνη την εποχή σε εκείνες τις περιοχές, ειδικά όσοι ήταν φυγάδες. Όσοι λοιπόν ήταν φυγάδες φορούσαν εκμαγεία, μάσκες, για να μην τους αναγνωρίζουν οι Ρωμαίοι. Είπε δε προς αυτούς, ποιοι είναι αυτοί οι λόγοι και ποια είναι τα θέματα τα οποία καθώς περιπατείτε, συζητείτε μεταξύ σας και είστε σκυθροποί? Απεκρίθη δε ο ένας που ελέγετο
Κλέοπας, να δω λίγο αν το βλέπετε κι εσείς, μέχρι το 19 είστε. Απεκρίθη δε ο ένας που ελέγεται ο Κλέοπας και είπε προς αυτόν: «Συ μόνος σαν προσκυνητής κατοικείς των καιρών αυτών εις την Ιερουσαλήμ και δεν έμαθες όσα έγιναν εις αυτήν τα ημέρας αυτάς?» Δηλαδή εσύ είσαι προσκυνητής, κατοικείς εδώ και δεν ξέρεις τι έγινε εδώ? Εμάς θα ρωτήσεις? Και είπεν αυτούς ο Ιησούς: «Ποια?» Εκείνοι δε του είπαν: «Τα περί του Ιησού του Ναζωραίου, ο οποίος, προσέξτε, ανεδείχθη προφήτης ενώπιον του Θεού και όλου του λαού, δυνατός εις έργα θαυμαστά και εις διδασκαλίαν πρωτάκουστον». Λοιπόν, να το πάω λίγο παρακάτω. Είμαστε εδώ. Ωραία. Δεν έμαθες και πως δεν τον παρέδωκαν οι αρχιερείς και οι άρχοντες μας εις θανατικήν καταδίκην και τον εσταύρωσαν? Όπα. Αισθάνομαι Έλληνες πλαστογράφους. Όπα. Οι αρχιερείς, ρε κουφάλες ψεύτες, αντιγραφής της Ανατολικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, γλύφτες των αυτοκρατόρων, γλύφτες. Οι Εβραίοι αρχιερείς 3-4 χρόνια δεν τον έκαναν τίποτα. Όχι μόνο από μικρό, ούτε αργότερα όταν ξεκίνησε η μεγάλη του η δράση, δεν τον έκαναν τίποτα και ξαφνικά, λέει, τους πιάνει κάτι για να τον σταυρώσουν. Αυτά είναι ψευδεπίγραφα. Όλα είναι ψέματα. Ο Ιησούς δεν θα είχε επιβιώσει εκείνη την εποχή επί ρωμαϊκής κατοχής με τον όχλο του, ούτε μισή μέρα δεν τον στήριζαν οι αρχιερείς με τους οβολούς τους. Αλλά αυτά δεν τα λένε, γιατί ήθελαν να προσβάλλουν τους Εβραίους και να δείξουν ότι αυτοί φταίγανε. Πάμε παρακάτω όμως. Κι όμως εμείς ελπίζαμεν ότι αυτός είναι ο Μεσσίας που θα ελευθέρωνε το Ισραήλ. Τι λέει ρε παιδιά, τι λέει ρε? Καταλαβαίνετε εδώ τι λέει? Θα ελευθερώσει το Ισραήλ ο επαναστάτης, ο ζηλωτής, ο βασιλικός διάδοχος του θρόνου του Ισραήλ και όχι ο Θεάνθρωπος Ιησούς Χριστός. Του λένε εδώ, Λουκάς 24ο κεφάλαιο, 21ο στίχος παύλα εδάφιο. Αλλά μαζί με όλα αυτά που σου είπαμε, ειδού ότι είναι η τρίτη ημέρα σήμερα από τότε που έγιναν αυτά και δεν είδαμε ακόμη τίποτε που να δικαιολογεί τα ελπίδας μας. Αλλά και κάτι άλλο συνέβη. Μερικές δηλαδή γυναίκες από τον κύκλο μας εξέπληξαν, διότι επήγαν κατά τα χαράματα στο μνημείον και επειδή δεν έβρωνε εκεί το σώμα του, ήρθαν και είπαν ότι είδαν και οπτασία αγγέλων, οι οποίοι λέγουν ότι ο Ιησούς ζει. Προσέξτε όμως τώρα κάτι, όλα αυτά τα συζητάνε μαζί με τον Ιησού, υποτίθεται, αλλά κανένας δεν λέει ότι παιδιά πριν 3 μέρες, πριν 1 μέρα, πριν 2 μέρες, την ίδια ημέρα έγινε σεισμός. Γιατί νομίζω ότι είναι την ίδια ημέρα της Αναστάσεως. Έτσι, έγινε σεισμός και δεν είναι τίποτα αυτοί. Τίποτα, χαλαρά, περπατάνε χαλαρά, δεν τρέχει τίποτα. Ξυπνήστε για να καταλάβετε τι συμβαίνει. Έλεος, τι άλλο δηλαδή, εδώ κάνει μπαμ τώρα. Πού είμαστε? Επήγαν 24-24, να δω λίγο αν το βλέπετε και εσείς. Μέχρι το 25 βλέπετε, ωραία. Επήγαν επίσης στο μνημείο και μερικοί από αυτούς που είναι μαζί μας και βρήκαν τα πράγματα όπως τα είχαν πει οι γυναίκες. Είδαν ανοιχτόν μεν το μνημείο, όχι όμως και τον Ιησούν, και τότε ο Ιησούς είπε προς αυτούς. Ακούστε παιδιά τώρα εδώ τι τους λέει ο Θεάνθρωπος. «Ω ανόητοι που έχετε βραδικίνητη την καρδιά σας στο να πιστεύετε όλα όσα ελάλησαν οι προφήτε». Σοκ. Εγκεφαλικό. Τους λέει ηλίθιους και καθυστερημένους εν ολίγης. Και όχι μόνο αυτό.
Τους λέει κάθεστε και πιστεύετε μωρέ τους προφήτες. Τους προφήτες. Εκεί που μας συμφέρει οι προφήτες έκαναν προφητείες για τον Ιησού. Εδώ όμως ο ίδιος ο Ιησούς τους λέει τι κάθεστε ρε και ασχολείστε με τους προφήτες. Ποιους τους προφήτες? Άντε να ξεκολλήστε καθυστερημένοι. Και τους προσβάλλει και τους λέει ότι δεν υπάρχει κανένας απολύτως λόγος να ασχολείστε με τα όσα είπαν και λάλησαν οι προφήτες. Λοιπόν, για να συνεχίσουμε. Εδώ. Φοβερό εδάφιο. Αυτά δεν έπρεπε σύμφωνα με τη βολή του Θεού να πάθει ο Χριστός και να εισέλθει κατόπιν εις την δόξαν του, η οποία και ήρχισε με την Ανάστασή του. Και αφού ήρχισε από τον Μωυσέα και εν συνεχεία από όλους τους προφήτας, εξηγούσε λεπτομερώς αυτούς όλα στα προφητείας των γραφών που ανεφέροντο εις αυτόν. Και πλησίασαν στο χωριό, για να μην σας ταλαιπωρώ και σας κουράζω παραπάνω, γιατί φτάσαμε ήδη στην ώρα. Λέει ότι τον αναγνώρισαν μόλις αργότερα στο τραπέζι. Μέχρι εκείνη, και καλά, μέχρι εκείνη την ώρα, λέει, δεν μπορούσαν να καταλάβουν ποιος είναι αυτός με τον οποίο ήταν μαζί. Μόνο αφού είδαν τον τρόπο που μοίρασε και έκοψε τον άρτο, τότε, λέει, μόνο κατάλαβαν ποιος είναι. Και προσέξτε τώρα, τύχη, θείο σχέδιο. Μόλις, λέει, γύρισαν να τον κοιτάξουν, εξαφανίστηκε. Έγινε, λέει, άφαντος. Περιμένω σχόλια, αλλά νομίζω ότι αυτά όλα τα εδάφια, αν είχατε καθίσει να τα διαβάσετε και δεν μπαίνατε στο TikTok να απασχολείστε με κοτσάνες, θα ξέρατε και σε τι πιστεύετε όταν πηγαίνετε στην εκκλησία. Αλλά δεν έχετε την παραμικρή ιδέα και δεν έχουμε πιάσει τίποτα απολύτως, ούτε από την Παλαιά ούτε από την Καινή Διαθήκη. Έχουμε πει ελάχιστα πράγματα. Ακόμα και αν κάναμε 42 βίντεο, πόσα κάναμε? Έτσι. Λοιπόν, το βλέπετε μπροστά σας το εδάφιο. Και εσύ που γελάς και σε βλέπω στο chat, δεν είμαι χάζος, η απάντησή μου είναι αυτό εδώ. Εντάξει, τους λέει ανόητους και μάλιστα χρησιμοποιεί και μία ακόμα προσβολή. Τους λέει ότι είναι βραδείς στην καρδιά. Έτσι, δηλαδή τους λέει ότι τώρα δεν μπορώ να πω και τη λέξη στη νεοελληνική της απόδοση. Υπάρχει μια πολύ ωραία λέξη στα νέα ελληνικά, έτσι, στην αργό, η οποία ταιριάζει ακριβώς σε αυτήν την φράση που τους λέει ο Ιησούς. Και τώρα, επειδή σας υποσχέθηκα ότι αξίζει σήμερα να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, διότι στο μέλλον θα σας φανερώσω κάτι το οποίο έχει πάρα πολύ μεγάλη σχέση και με τον Ιησού και με την Ανάσταση και με το πώς ακριβώς έγινε, και το τι χρησιμοποίησε ο Ιησούς, θα σας πω μονάχα κάτι το οποίο θα πρέπει εσείς να καθίσετε να το ψάξετε. Όσοι έχετε το βιβλίο του Αμπελέν, ξέρετε πάρα πολύ καλά σε τι αναφέρομαι. Αναφέρομαι στον Θωμά. Ποιος είναι ο Θωμάς? Τι όνομα πια είναι αυτό το Θωμάς? Λοιπόν, ο Θωμάς, λέει, αναφέρεται ως ο Δίδυμος. Ο Θωμάς, ο Δίδυμος. Σας είχα πει ότι θα σας ετοιμάσω μία βόμβα για σήμερα πριν τελειώσει η εκπομπή και πάμε να ακούσουμε λιγάκι πώς λέγεται ο Δίδυμος στα εβραϊκά. Και χαίρομαι πάρα πολύ που έχουν παρακολουθήσει το βίντεο μέχρι στιγμής τόσα πολλά άτομα και πιστεύω ότι θα τα μυθείτε. Εν τω μεταξύ, επειδή δεν είμαι κανένας που κρύβομαι πίσω από το δάχτυλό μου, 303 ψήφοι μέχρι στιγμής στο ερώτημα αναστήθηκε ο Ιησούς. 60% λέει ναι, 40% λέει όχι. Τύφλα να έχει το βίντεο που έκανα σήμερα. Αν πιστεύει ακόμα και το 40% όχι,
είμαστε πιστεύω σε καλό δρόμο σαν άνθρωπος. Αν πάλι το 60% πιστεύει ότι ένας άνθρωπος μπορεί να αναστήθηκε, σας είπα και πριν, εγώ έχω όλη την καλή διάθεση να κάνουμε αγίους και όλους τους γιατρούς. Όλους όσοι δουλεύουν εκεί στις ΜΕΘ, και τους καρδιολόγους και τους αναισθησιολόγους και τους εντατικολόγους, να τους κάνουμε όλους αγίους, όλους, γιατί καθημερινά κάνουν θαύματα με την χρήση της επιστήμης και όχι με τη χρήση της βλακείας που θέλουν κάποιοι να μας επιβάλλουν. Γιατί αν πιστεύαμε ακόμα στα δαιμόνια και ότι τα δαιμόνια οφείλονται για τα εμφράγματα, δεν θα είχαμε ανακαλύψει ποτέ την ιατρική. Και επειδή μερικοί μου είπατε ότι ο Ιησούς ήταν θεραπευτής και το όνομα του δεν βγαίνει από το Γέσουα, αλλά από το Ιάσον ή από το Ιήτορ, από το γιατρός, ειδού λοιπόν ακόμα μια ερώτηση για να βουλώσουν πάρα πολλά στοματάκια που μου τη δίνουν πάρα πολύ όταν μιλάνε χωρίς να έχουν ιδέα από ιστορία και με προσβάλλουν κιόλας. Έτσι, το κυριότερο είναι ότι με προσβάλλετε κιόλας. Πόσα φάρμακα άφησε ο Ιησούς? Πόσα φάρμακα άφησε ο Ιησούς? Αλифές άφησε? Βότανα? Μείγματα βοτάνων? Άφησε κάτι? Ανέφερε μία συνταγή? Κάτι που να μπορεί να σε βοηθήσει? Όχι. Οπότε κάντε μόκο. Δεν έχει βρεθεί. Έχει βρεθεί π.χ. κάποια χειρουργική επέμβαση που ονομάζεται η επέμβαση του Ιησού. Γιατί να ξέρετε, πάρα πολλές χειρουργικές επεμβάσεις ανά τον πλανήτη έχουν υπογραφεί λόγω καινοτομίας Έλληνα. Ναι. Λοιπόν, σας υποσχέθηκα λοιπόν ότι θα δούμε κάποιον δίδυμο. Ποιος ήταν αυτός ο δίδυμος που τον λέγανε Θωμά? Γιατί η λέξη Θωμάς στα ελληνικά δεν σημαίνει τίποτα. Η λέξη Θωμάς είναι εβραϊκή και δεν είναι Θωμάς, είναι Ταόμα. Ή αλλιώς, ακούστε λίγο το translate, αν είναι το ίδιο. Τι είπες? Εντάξει, Τεόμ και Θωμάς. Για ποιο λόγο τώρα? Για ποιο λόγο θέτω αυτό το ζήτημα? Πάρα πολύ απλά. Γιατί υπάρχει περίπτωση αυτός ο Τεόμ, ο Θωμάς, το οποίο ο Θωμάς είναι, επαναλαμβάνω, εξελληνισμένο όνομα, να μην ήταν το κανονικό του το όνομα και να ήταν κάποιο άλλο. Πάει κάπου το μυαλό σας? Δεν θα σας πω πολλά. Θα σας πω μονάχα ότι σύμφωνα με κάποιους που έχουν γράψει εκκλησιαστική ιστορία, το όνομα αυτού ήταν Ιούδας και όχι ο Ιούδας που τον πρόδωσε. Ο Τεόμ ήταν ο Θωμάς και Τεόμ σημαίνει δίδυμος. Εδώ πιανού δίδυμος μετά από 1 ώρα και σχεδόν 30 λεπτά βίντεο? Τι σας λέω τόση ώρα? Πιανού δίδυμος πιστεύετε ότι ήταν ο Τεόμ, τον οποίον δεν μπορούσε κανένας να τον αναγνωρίσει και όλοι τον περνούσαν για τον Ιησού? Κάντε εγγραφή να το μάθετε την επόμενη φορά στο επόμενο βίντεο που θα κάνουμε για τον Ιησού. Τώρα, ανακεφαλαιώνοντας, όπως είδατε, παίρνοντας εδάφια από την Καινή Διαθήκη και όχι από τον, θα έλεγα τίποτα, και όχι από το κεφάλι του θετικού, σας τα πέταξα και μπροστά στην οθόνη σας για να τα βλέπετε, έτσι. Συμπεραίνουμε ότι
τον έβλεπαν και δεν τον αναγνώριζαν. Γι' αυτό έκατσα και έκανα 1,5 ώρα ζωντανή εκπομπή, για να καταλάβετε ότι τον έβλεπαν και δεν τον γνώριζαν. Άνθρωποι, μαθητές του, ακόλουθοι, η Μαρία, η Μαγδαληνή. Λοιπόν, η Μαρία από τα Μάγδαλα βασικά είναι σωστό, δεν υπάρχει Μαρία Μαγδαληνή, λες και έχει 2 ονόματα. Δεν υπάρχει Μαρία Μαγδαληνή, λες και λέμε ξέρω εγώ Ιωάννης Κώστας. Είναι η Μαρία από τα Μάγδαλα. Εντάξει, περιοχή ήταν τα Μάγδαλα, όχι η Μαρία, όχι η Κουτσή Μαρία και όχι η Μαρία Μαγδαληνή. Εντάξει, Μαρία από τα Μάγδαλα, γιατί εκεί κατοικούσε η γυναίκα του Ιησού, όπως έχω δείξει και αποδείξει σε προηγούμενο μου βίντεο, που αναφέρομαι σε κοπτικό έγγραφο που το απέδειξε. Λοιπόν, άρα ανακεφαλαιώνοντας, το ξαναλέω, δεν τον αναγνωρίζανε. Άρα 99,9% ο κανονικός ο Ιησούς πέθανε πάνω στο σταυρό και κάποιος άλλος το έπαιξε Ιησούς. Αυτό είναι το συμπέρασμα της σημερινής εκπομπής. Κάποιος το έπαιξε Ιησούς μετά την σταύρωση του κανονικού Ιησού και έτσι ξεκίνησε όλη αυτή η παραφιλολογία της Ανάστασης του Ιησού. Γιατί όμως? Εδώ είναι τώρα το μεγάλο ερώτημα. Γιατί? Εδώ είναι που όχι λίγο, σαν Γιάννης αρκετά. Εδώ είναι που τους καταλαβαίνω. Και όσοι έχετε φτάσει στο τωρινό σημείο του βίντεο και με παρακολουθείτε, θα καταλάβετε πόσο ευαίσθητος είμαι με τους ανθρώπους και ότι δεν είμαι κανένα σκουπιδάκι που δεν αισθάνομαι και μάλιστα πάρα πολύ κιόλας. Οι κάτοικοι τότε του Ισραήλ, οι Εβραίοι, ήταν σκλαβωμένοι. Τους σταυρώνανε τόσο άσχημα οι Ρωμαίοι και σε τόσο μεγάλους αριθμούς που δεν μπορείτε να φανταστείτε. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι είχαν ανάγκη από ένα θαύμα. Έτσι εξηγούνται όλα. Αυτοί οι άνθρωποι που πεινούσαν, που υπέφεραν, που ζούσαν σε μια άγονη ερημική χώρα, είχαν ανάγκη να πιστέψουν σε ένα θαύμα που θα μπορούσε να τους δυναμώσει την πίστη για να απελευθερωθούν από τους Ρωμαίους. Γι' αυτό και έκαναν συνεχώς επαναστάσεις. Γι' αυτό και έκαναν συνεχώς εξεγέρσεις εναντίον των Ρωμαίων. Σε επόμενο βίντεο θα σας αναφέρω όλα τα βιβλία του Τάκητου, του Τερτιλιανού και άλλων συγγραφέων, του Ιώσιππου, τα οποία τα έκαψαν και τα εξαφάνισαν για να μην τους ενοχλούν και για να μην μπορέσει να βρει κανένας περισσότερα στοιχεία εκείνης της ιστορικής περίοδου, ενώ όλες οι περίοδοι είναι καταγεγραμμένες της ιστορίας. Εκείνα λείπουν. Γιατί ο Πάπας ο Λέων, γιατί ο Θεοδόσιος ο Δεύτερος, γιατί ο Κωνσταντίνος ο Μέγας δώσανε εντολή να καούν τα πάντα που έχουν σχέση με την περίοδο από το 20 μετά Χριστόν περίπου μέχρι το 40-50. Να καούν τα πάντα. Γιατί? Για να μην μπορέσουν ποτέ κάποιοι να ανταποδείξουν το αφήγημα και το ψέμα του χριστιανισμού. Αυτό ήτανε. Λοιπόν, τώρα τελειώνοντας, μετά από
σχεδόν μια μισή ώρα. Ελπίζω να αξίζει να κάνετε ένα like στο σημερινό το βίντεο, να το κοινοποιήσετε και να κάνετε εγγραφή όσοι είστε πρώτη φορά. Τα βίντεο που θα βγουν προτινόμενα με το που λήξει και τελειώσει η εκπομπή, λογικά αύριο θα μπορέσω να το κάνω επεξεργασία, να σας βγουν προτινόμενα τα επόμενα που μπορείτε να παρακολουθήσετε. Επίσης να σας πω, πατώντας πάνω στο hashtag θετική ντοπαμίνη με μπλε φωσφοριζέ γράμματα δίπλα ή κάτω από τον τίτλο, ανάλογα τι βλέπετε, μπορείτε να δείτε όλα τα βίντεο που έχω κάνει στο κανάλι, αρχαία Ελλάδα, χριστιανισμός, έτσι, ελληνική γλώσσα και μυθολογία ειδικά, που μου αρέσει πολύ, τα πάντα, καθώς επίσης και στις playlist του καναλιού. Αυτά για σήμερα. Καλή ξεκούραση σε όλους, καλή χώνεψη. Ελπίζω το βίντεο να το δείτε 2 και 3 φορές για να μπορέσετε να το αφομοιώσετε. Καληνύχτα.